πολύ όμορφα, ανυπομονούσα να έρθω, ήρθα. Δεν κατάλαβα πώς πέρασε ο χρόνος. Ξέχασα τον χρόνο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να είμαστε στο παρόν. Και ήμουνα στο παρόν εδώ. Ξεκουράστηκα. Χαλάρωσα. Πήγα τον αρτόν καθρέφτη και πάνω απ' όλα μου άρεσε που έκανε πολύ ωραίες γνωριμίες με άλλους ανθρώπους. Μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει αυτό για την εξέλιξη της ψυχής μου. Και από την πρώτη στιγμή που σε είδα, σε συμπάθησα από τη σχολή αγάπης. Κάποια πράγματα τα έχεις πει και για αυτά που κάνουμε σήμερα. Και με καθόρισαν αυτά. Μέχρι και σήμερα με καθόρισαν. Και πιστεύω ότι θα με βοηθήσουν πάρα πολύ στο πρόγραμμά μου. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη με τα έδρα μου. Γιατί ήρθε πάρα πολύ ήρεμη σήμερα. Έτσι, γαλήνια. Μου αρέσει και εγώ πάρα πολύ γιατί είναι ένα υπέροχο αέρος. Είναι ψηλά και παρόλο που ψηφίσαγε, ένιωσα ότι ήταν original με το Dancing with the Wind. Μαζί, και ο άνεμος ο οποίος. Και θα ήθελα να ξαναρχίσουμε και να συνεχίσουμε πάλι έτσι. Μου άρεσε.